Ναι. Όλα καταρά. Όλα καταρά. Εντάξει. Και καλά, εντάξει. Έγινα σαφής. Μάλιστα. Έγινα σαφής. Μάλιστα. Σαφές ότι δεν γουστάρει τέτοια ο Σαΐντης. Μια δημιουργική συνταγή από τον Σεφ Στέφανο Στεφανίδη και την ομάδα του. Μπέργκερ σε σούπα. Εδώ έχουμε τη σκάρα. Η σκάρα είναι το πρώτο μηχάνημα το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να ψήσουμε το μπέργκερ. Τα υλικά θα είναι όπως πρέπει ψημένο ψωμί, ψημένο το μπέργκερ, ψημένο το μπέικον και μετά κατσαρόλα, νερό, βράσιμο. Δηλαδή έχουμε ένα ολοκληρωμένο μπέργκερ έτοιμο να σερβιριστεί, απλά θα γίνει σούπα. Κάτσε ρε απλά συγγνώμη, εγώ νομίζω ότι πρώτα θα το βάζαμε μέσα. Κάνεις λάθος. Αυτή τη στιγμή δηλαδή το βάζω και το ψήνω. Κανονικά. Οκ. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε μπέργκερ σούπα. Πώς γίνεται αυτό, μπέργκερ? Μπέργκερ μου! Λοιπόν, ψήνουμε πιτσεκάκια από πάνω συνταγιά, μπέικον, νεράκι να βράζει παράλληλα. Ψωμάκι σαλαμάνδρα, εδώ πέρα στο σύστημα το επιστημονικό από την NASA. Έχει βράσει, κύριε. Όπως είναι αυτό εδώ πέρα εδώ, πετάμε το μπέργκερ μέσα στο νερό που βράζει να πάρει μια βράση, γιατί τώρα κόπηκε η βράση. Όλα τα αρώματα τώρα βγαίνουνε. Βάζουμε αλάτι από ψηλά. Πάρετε και από ψηλά και αυτή. Όπα. Εγώ θέλω να φάει. Ψωμάκι το οποίο θα δέσει την όλη συνταγή. Και τώρα παίζουμε έτσι. Φλαφ, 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 φλαφ. Κάνε σωστά, έγινα σαφής. Συγγνώμη. Κάνε σωστά, έγινα σαφής. Συγγνώμη. Εντάξει, ωραία. Ρίξε ρισεστέ. Ρισεστέ να ρίξει. Είναι καλό. Καλό είναι. Εντάξει, από γεύση. Καλό είναι, καλό. Έχουμε το κρεμμύδι μας, καραμελωμένο. Ντομάτα μέσα κι αυτή. Θα τη λέγαμε αμερικάνικη δημιουργική κουζίνα. Είναι αμερικάνικη δημιουργική κουζίνα με στοιχεία νηπίρου. Θα χρησιμοποιήσουμε και πατάτες σαν κρουτόν για τη σούπα μας. Δεν χρειάζεται παραπάνω από 8 πατάτες. Αυτό είναι υπέραρκετες στην περίπτωση που σπάσει κάποια να μπορέσουμε να αναπληρώσουμε το χαμό. Νομίζω είναι η ώρα πώς να την περάσουμε από πίμερ, έτσι. Εννοείται. Ωραία. Αλλά θέλω κι να κάνω πώς να σου το πω. Είναι η ώρα να την περάσουμε από Σινουά. Δεν πιστεύω τα αρώματα που απελευθερώνονται είναι μοναδικά. Βεβαίως, ισχύει. Πώς πάμε. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα μας... Μας έχει αποζημιώσει θα έλεγα. Κύριε Κασκαούτη, πώς βλέπετε το πιάτο μας σήμερα? Το πιάτο μας σήμερα είναι ανεπανάληπτο. Είναι καλό να ρίξουμε και λίγο βούτυρο μέσα για να... Καλό είναι. Έχουμε τη σούπα μας, η οποία είναι έτοιμη βρασμένη. Σερβίρουμε ωραία και με αγάπη. Νομίζω ότι θα ήταν κατάλληλο να το πάμε χειμώνα μπροστά σε τζάκι. Βέβαια, είναι ένα καθαρά χειμωνιάτικο πιάτο. Θα ντεκοράρουμε με κρουτόν πατάτας. Μπατόν της μαγιονέζας. Ή λατσάι αποξηραμένο. Wow! Είναι η ώρα της εθνής, πιστεύω. Κουτάλια παρακαλώ. Αλλά κάνει καλό. Πολύ άνετα το πρόγραμμα. Ωραία μάγκα. Κύριε Τζινάκη, πείτε μας τη γνώμη σας. Εξαιρετικό. A esa joven con se va, lucero de la mañana.